ξεκινάω, συνεχίζω. Έχει αρχίσει χρονιά από πίσω. Εγώ μπερδεύω το μισθό. Δεν με νοιάζει να το λύσω. Δεν με νοιάζει αν πονάει. Θα τα ακούσω πριν το κλείσω. Για τις 2 βραδιές του χρόνου που ψάχνω κάπου να ακουμπήσω. Εδώ μιλάμε ακόμα τρίκια. Μεγαλώνουμε, γαλάζουμε. Μόνοι κρατάμε σπίτια. Άλλοι σκέφτονται το μέλλον. Ethiopia has suffered days of unrest since the killing of a prominent musician and activist. More than 90 people were killed in protests. Human Rights Watch has accused the government of making a volatile situation worse after some of Abiy's political opponents were arrested. Ξεκινώντας το ταξίδι μας στην Αιθιοπία, είχαμε ενημερωθεί και γνωρίζαμε ότι θα έχουμε μία δύσκολη αποστολή. Η πολιτική αστάθεια της χώρας και οι αλλεπάλληλες μάχες ανάμεσα στις αρχές και στο λαό θα ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα. Οι δικοί μας άνθρωποι στην πρωτεύουσα μας είχαν προετοιμάσει για το τι συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Ήμασταν σίγουροι ότι η κατάσταση θα μας δυσκόλευε ακόμα περισσότερο στη διαμονή μας. Πόσο μάλλον όταν θέλεις να βιντεοσκοπήσεις. Μέχρι να φτάσουμε όμως εκεί, πρώτα θα έπρεπε να ξεπεράσουμε ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της εποχής μας. Αυτό του κορονοϊού. Φυσικά θα ήταν πιο εύκολο αν δεν είχε ξεχάσει ο Γιώργος να πάρει μαζί του το τεστ. Προσγειώνεται το αεροπλάνο. Φτάνουμε Αντίς Αμπέμπα. Περνάμε τον πρώτο έλεγχο, δείχνουμε διαβατήρια και φτάνουμε στον έλεγχο που πρέπει να δείξουμε το τεστ του κορονοϊού. Έπρεπε να είχα εκτυπώσει και τις 2 σελίδες. Και τελικά ξέχασε το χαρτί που έδειχνε ότι είναι αρνητικός. Δεν μου επιτρέπουν να μπω στη χώρα. Ακούω μια φωνή. Γιώργο, Γιώργο. Γιώργο, φέρε μου το χαρτί για να περάσω. Μόλις πέρασα τον έλεγχο διαβατηρίων. Να γυρίσω να σου δώσω το χαρτί μου για να περάσεις. Και τι κάνει το αλάνι. Περνάει πίσω και μου δίνει το χαρτί του. Περάσαμε τον έλεγχο, ανταλλάξαμε χαρτάκια και φτάσαμε στο τεστ. Ακολουθάω τον Μαυρίδη, ο οποίος κατευθύνεται στη γραμματεία ώστε να περάσει το τεστ κορονοϊού της Αιθιοπίας. Στα 50 μέτρα βρίσκεται ο στρατός και μαζεύει όποιον δεν έχει κάνει τεστ κορονοϊού. Τελευταία μου ευκαιρία. Φτάνω στη γραμματεία και δίνω το χαρτάκι. Το αφήνει ο άνθρωπος δεξιά. Είναι σαν να μου λέει πάρτο. Το πήρε και πέρασε στη χώρα. Το πήρα και πέρασα. Σαν να μπήκε κρυφά σε θερινό σινεμά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν. Τα καταφέραμε. Μπήκαμε στη χώρα και όλα αυτά έχουν γίνει γιατί. Θα σας εξηγήσω ακριβώς γιατί έχουν γίνει. Λοιπόν, μισό λεπτάκι λίγο. Εδώ έχουμε το τεστ του κορονοϊού που χρειάζεται να έχουμε 72 ώρες πριν ταξιδέψουμε. Εδώ λέει results. Βλέπεις εδώ, results. Αρνητικός. Εμείς οι τρεις, ο Γιάννης και ο Δημήτρης και ο Γιώργος, βγάλαν τα τεστ στη Θεσσαλονίκη. Ο Κατσινόπουλος που είναι από Αθήνα έβγαλε στο φίλο του τον κολλητό το Βάκη, ο οποίος είναι διευθυντής στο νοσοκομείο. Τι θέση έχει ακριβώς ο Βάκης, μην πω κάτι άλλο. Διοικητής. Ωραία. Μην αναφέρω παραπάνω και τον κάψουμε τον άτομο. Αξιόλογος. Αυτός είναι αξιόλογος, εσείς πες μας τι είσαι. Λοιπόν, και κάνει το τεστ κορονοϊού 72 ώρες πριν ο Γιώργος και παίρνει αυτό το χαρτί. Εδώ βλέπετε δεν γράφει πουθενά αρνητικό στον κορονοϊό. Γιατί δεν το γράφει, θα σας πω εγώ γιατί δεν το γράφει. Το email που έστειλε ο Βάκης ο άνθρωπος είχε 2 σελίδες. Είχε μία σελίδα αυτή που είδατε και μία δεύτερη με μία παράγραφο που έλεγε αρνητικός στον κορονοϊό ο Κατσινόπουλος. Αλλά τι σκέφτηκε ο Κατσινόπουλος, κυρίες και κύριοι? Σκέφτηκε τι μπορεί να είναι αυτή η δεύτερη σελίδα. Μπορεί να είναι η μάρκα του εκτυπωτή, printer, τάδε. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, υπότιτλοι. Μπορεί να είναι μετάφραση, δεν ξέρω. Αλλά εδώ έχουμε τον Γιώργο. Πάρ' το αυτό, μην το ξαναχάσεις και πες σε παρακαλώ πολύ ακριβώς τι σκέφτηκες και δεν πήρες ότι είσαι αρνητικός στον κορονοϊό. Πραγματικά νιώθω πάρα πολύ στεναχωρημένος.
Δεν θέλω να εκνευρίζεις, καταλαβαίνω τον εκνευρισμό σου, αλλά έχεις και κάποια ηλικία και έχουμε. Έχεις και μια ηλικία, είπες. Δεν τρέπεσαι, ρε ξεφτύλα. Δεν τρέπεσαι, τι ηλικία έχουμε. Το λάθος είναι μισό-μισό. Είναι μισό δικό μου, μισό και του φίλου μου του Βάκη. Νόμιζα μισό δικό μου. Όχι δικό σου, ο οποίος δεν μου είπε ότι έπρεπε να παραλάβω και τα δυο αυτά έντυπα. Το ένα έχει τη σφραγίδα επίσημα του νοσοκομείου. Το άλλο, Γιώργο, μου φαινόταν λες και ήταν τα email και οι πληροφορίες του νοσοκομείου και το email του νοσοκομείου. Το άφησα πίσω. Οκ, φίλε μου, μισό λεπτό και λίγο. Γιάννη, μπορώ να πάρω την καμερά σου, παρακαλώ πάρα πολύ. Μισό λεπτό και λίγο. Λοιπόν, Μίτσο, θέλω την άποψή σου για αυτό που έγινε. Δεν το περίμενα να τον κάτσει αυτό έτσι. Δεν το περίμενα. Ας ξεκινήσουμε από εκεί, δεν το περίμενα με τίποτα. Ωραία. Τον είχα ότι είναι σοβαρός, ότι είναι τακτικός. Συγγνώμη. Τι κάνεις νοήματα από πίσω. Δεν τρέπεσαι, ρε. Ακούω. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι ένα λάθος στον καθένα μας επιτρέπεται. Είμαι σίγουρος ότι στο υπόλοιπο της διαδρομής μας δεν θα ξανασυμβεί κάτι από την πλευρά του Κάτση. Ωραία. Κάνε τώρα, δώσε υπόσχεση. Δεν θα ξεχάσεις. Έχεις βάλει αντισηπτικό. Δώσε ρε το χέρι, θα μου σπάσει το κεφάλι. Λοιπόν, σου λεπτά και βάλω το γυαλί να είμαι λίγο σαν τον Τζον Λένον. Δώσε υπόσχεση. Δεν θα... Οι αφέλειες είναι στυλ. Δώσε υπόσχεση εδώ στην ομάδα, δεν θα ξεχάσεις ποτέ διαβατήριο, βίζα και τεστ κορονοϊού. Δεν θα ξεχάσω ξανά. Ναι, λίγο πιο δυνατά, δεν τα ακούγεις. Υπόσχομαι, δεν θα ξεχάσω ποτέ. Δεν ξαναπες το, δεν πειράζει που έκανες Σάρδαμ. Τι μου είπες, λέει. Διαβατήριο, βίζα και τεστ κορονοϊού. Ξαναπέστε εδώ, πέστε μπροστά στον κόσμο. Υπόσχομαι να μην ξαναξεχάσω ποτέ βίζα, διαβατήριο και το τεστ κορονοϊού. Τεστ κορονοϊού. Τεστ κορονοϊού, μην κάνεις τα χέρια σου έτσι. Δεν κάνω έτσι. Okay. Πάμε να φύγουμε. Πάμε. Εντάξει. Okay. Το κλειστό γραμμένο στην κάμερα, έτσι. Πάμε. Okay. Okay. Ο σκοπός της επίσκεψής μας στην Αιθιοπία ήταν να γνωρίσουμε τη φίλη Μούρση, που κατοικεί στο δυτικό τμήμα της χώρας, στην κοιλάδα Όμο. Μια φυλή που τα σημάδια στο σώμα της κρύβουν μια ολόκληρη ιστορία. Πριν από αυτό όμως, κάποιες μέρες στην πρωτεύουσα Αντίς Αμπέμπα κρίνονται απαραίτητες για την οργάνωσή μας και να πάρουμε μια γεύση της πόλης που με την πρώτη ματιά σου αφήνει μια αίσθηση ότι αυτό που θα δεις δεν έχει πεταλούδες και χρώματα, δεν έχει εμπορικά κέντρα, δεν έχει ουρανοξύστες. Έχει όμως πολύ σκληρές εικόνες. Έχει ανθρώπους με βιώματα. Έχω ταξιδέψει σε πάρα πολλές χώρες. Έχω αντιμετωπίσει αρκετά προβλήματα στο να κινηματογραφούμε και να σηκώνουμε κάμερες να γράφουμε αυτά που βλέπουμε. Αλλά αυτό που συμβαίνει είναι κάτι πρωτόγνωρο. Κάθε φορά που σηκώνουμε την κάμερα για να αποτυπώσουμε μία εικόνα, δεχόμαστε γιούχα, μας κράζουν όλοι, φωνάζουν. Δεν το έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Ίσως να φταίει και ότι 15 μέρες πιο πριν σκοτώθηκε ένας τραγουδιστής, ο οποίος το πολιτικό του βούλευμα ήταν της αντιπολίτευσης. Και ξεσηκώθηκε ο κόσμος, εξεγέρθηκε ενάντια της κυβέρνησης και πήγε να ξεκινήσει ένα μίνι πραξικόπημα. Έγινε καταστολή και είχαν 80 νεκρούς. Όλο αυτό τους έχει κάνει τελείως aggressive, είναι άγρια απέναντι στον κόσμο, δεν θέλουν κάμερες, στραβώνουν με το παραμικρό και ακόμα πιο δύσκολο είναι όταν υπάρχουν οι πολιτικές αρχές ή ο στρατός μπροστά σου. Δεν υπάρχει περίπτωση να σηκώσεις κάμερα, να κινηματογραφήσεις, να σε δουν και να μην σου πούν κλείστη, κατέβασέ την, τι κάνεις.
εκτός το ότι βρέχει όλη μέρα, όλοι οι Αιθίωπες, τουλάχιστον εδώ στην πρωτεύουσα της Αντίς Αμπέμπα, το 90% πιστεύω φοράνε μάσκα λόγω κορονοϊού. Άσε που με τόσο καυσαέριο νομίζω ότι θα φορούσαμε έτσι κι αλλιώς μάσκα. Από ό,τι μας είπαν εδώ οι ντόπιοι, σε κάνα δυο συζητήσεις που κάναμε, θεωρούν ότι τον κορονοϊό στη χώρα μας το φέραν οι ξένοι. Και αν σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε δει κανέναν άλλον λευκό εκτός από εμάς στην πόλη, καταλαβαίνετε ότι τραβάμε όλα τα βλέμματα πάνω μας, ακούμε στη γλώσσα τους λέξεις που δεν κατανοούμε τι λένε, αλλά σίγουρα είναι εχθρικοί απέναντί μας, γιατί πιστεύουν κατά βάθος ότι εμείς τους φέραμε τον κορονοϊό. My friend, we go to Abyss Mercado Market, okay? Yeah. Thank you. Not much, but you know, in the market, there is few people to try to steal. They try to steal? By tactic. Ah, they do it by tactic? Yeah, even me also, they try to steal. I'm going to take care of myself, man. Yeah. Ο ταξιτζής λέει ότι έρχονται οργανωμένοι και τσιμπάνε πράγματα. Οπότε βάζουμε μπροστά τα πράγματα και ξεκινάμε γύρισμα. Βάζω το κινητό μου και διαβατήριο μπροστά, αντισηπτικό. Κλέψω το αντισηπτικό. Πάμε. Έχουμε έρθει στο Mercado Market, τη μεγαλύτερη αγορά της Αντίς Αμπέμπα. Από ό,τι μας πληροφορήσαν όλοι οι local ταξιτζίδες που πήραμε και κάποια πράγματα που διάβασα στο TripAdvisor είναι ότι είναι αρκετά επικίνδυνα να σε κλέψουν. Δηλαδή, πορτοφόλια, κινητά πρέπει να τα έχεις πολύ καλά πάνω σου. Το κάνουν μεθοδικά, τακτικά, έρχονται 3-4 μαζί. Άρα ανεβαίνει ο βαθμός επικινδυνότητας, θα κάνουμε ένα τρενάκι, θα πάμε ένας πίσω τον άλλον. Ο τελευταίος σίγουρα θα του κλέψουν την τσάντα, οπότε Γιώργο θα είσαι εσύ. Πάμε να δούμε, θα συναντήσουμε. Και τι ακριβώς είναι αυτή η αγορά. Hey, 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 hey. Ναι, ναι. Είπα τώρα ή ποτέ, δεν με παίρνει ξανά να αποτύχω. Ματώνω και γράφω το στίχο, φρενάρω πριν φύγω στον τοίχο. Είπα τώρα ή ποτέ, θα με δω να μ' ακούν τα παιδιά μου. Το τι πέρασα ξέρει καρδιά μου. Με ξέρεις καρδιά μου, η ζωή μου. Δώσε πάρε, πάρε με μαζί σου χάρε. Αναμάρτη, σ' λείπαμε. Αν πίναμε, θα σε φάμε και η ζωή μου. Δώσε πάρε, πάρε με μαζί σου πάρε με. Αναμάρτη, σ' λείπαμε. Αν πίναμε, θα σε φάμε και τρέχουμε όλοι, όλοι για τα χρήματα. Δεν θέλω να θυμάμαι τα χρόνια που ήταν δύσκολα, τότε που έτρεχα για μεροκάματα. Το βράδυ έπιανα, σχολούσα χάραμα. Με ρωτάει ο δρόμος. Βρισκόμαστε ακριβώς στο κέντρο της αγοράς, στην οποία γίνεται καθημερινά ένα αλυσβερής από τρόφιμα, εμπορεύματα, εργαλεία. What's your name? Sermon. Sherman, my name is George. Nice to meet you, bro. Tell me something. Why the Ethiopian people, half of them are very kind and very smile like you, and there is okay with the camera and everything, but the other half, and maybe more, they're very strict with this. No, don't do it, don't do it, don't film it, don't camera. Why is this? What happened? What is no, my market, Mercado. Yes, Mercado. In the market, Shara people. Yes. Carton. Yes. By the way, this work is just total. Okay, I understand. Nothing. 1 minute.
Yes. Okay. Do it like this. 1 minute. 1 minute. Okay. Ready. Ready. Like this. Nice to meet you, my friend. Coronavirus. You know, we must be careful. Okay. So nice to meet you. Okay. I like dollar. Okay. Yeah, it's for coronavirus. Like this. Okay. Yes, yes, perfect. Coronavirus. Goodbye, my friend. Thank you very much. Μόνο ο Μαυρίδης θα μπορούσε να πουλήσει αντισηπτικό μέσα σε αυτή την αγορά. Μόνο ο Μαυρίδης είναι ικανός για τα πάντα. Είδα τα μάτια σου κι είπα θα αλλάξω όλο τον κόσμο. Ένιωσα τύψεις για ό,τι χτίζουμε. Δεν ξαναβλέπω, σου το ορκίζομαι. Για τα νεκπήρωτα το γράφω. Για τα νεκπήρωτα το γράφω. No, okay, okay. Φύγε από αυτό το μαγαζί. Ένα από εδώ αριστερά, Τζόρτζ. Έλα. Να πω την αλήθεια, μας είχαν προειδοποιήσει. Προσέξτε, στο Μερκάτο κλέβουν. Είναι 3-4 μαζί, σε κοιτάνε, το σχεδιάζουν, σου κλέβουν τα πράγματα και δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Στην προκειμένη περίπτωση, με ακολουθούσε ένας τύπος γύρω στα 5 λεπτά, μου μιλούσε, δεν καταλάβαινα τι έλεγε, καταλάβαινα ότι σαν να μου ζητιάνευε. Άρχισε να γίνεται ενοχλητικός, δεν του δίνα σημασία, απλά για να φύγει. Και κάποια στιγμή, απλά χώνει το χέρι του στην τσέπη μου και προσπαθεί να με κλέψει. Πιάνω το χέρι εγώ, ορμάει ο Γιώργος, ορμάει ο Γιάννης, κλείνουμε τις κάμερες, άρχισε να φωνάζει, άρχισε ο κόσμος να μαζεύεται. Τελικά όλα καλά. Φύγαμε, γυρίσαμε πίσω. Τώρα που ηρέμησα λίγο, τώρα που μου φύγαν τα νεύρα με το κλέψιμο, μπορώ να μιλήσω. Δηλαδή, καλά ρε φίλε, μπροστά στα μούτρα μου το χέρι στην τσέπη. Πολύ σκληρή φάση, δεν υπάρχει τέτοιο. Έτσι, το χέρι εδώ στην τσέπη. Και τι κάνεις ρε μαλάκα, τι κάνεις? Φοβήθηκα τον Γιώργο γιατί τον είδα να αρπάζεται και λέω ότι άμα φορτώσουμε κι εμείς θα γίνει μανούρα και μας θα παίζουμε μπουνιές με 1000 άτομα. με λίγα λόγια, με κλέβανε και αντί να πιάσει τον κλέφτη, πιάνε εμένα να με το χτυπήσω, δεν ξαναγίνει. Σιγά σιγά εξοικειωνόμαστε με τους ρυθμούς της χώρας και αρχίζουμε να το διασκεδάζουμε. Εντάξει, μετά από πάρα πολλές βόλτες που κάνουμε εδώ πέρα στην Αντίσα Μπέμπα, θέλω να πω ότι ήξερα ότι εμείς οι Έλληνες, ρε παιδί μου, είμαστε πρωτοπόροι στη μόδα, ότι είμαστε πολύ μπροστά γενικά, αλλά δεν περίμενα ότι θα έχουμε καταστήματα στην Αιθιοπία που θα λένε Greece Fashion. Greece Fashion. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε κάνει μια καινούρια μόδα, τάση, οτιδήποτε, ρε παιδί μου, και στην Αφρική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε, προχωράμε. Λίγο παρακάτω, μια παρέα νέων που παίζει ποδόσφαιρο στο κέντρο της πόλης είναι κάτι που δεν υπάρχει περίπτωση να τα αφήσω να περάσει χωρίς να χωθώ ανάμεσά τους. Φυσικά, ο στρατός είναι εκεί. Είναι εκεί για να σου θυμίζει ότι οποιαδήποτε μορφή ψυχαγωγίας είναι σίγουρα υπό έλεγχο. Hello. Can we play football?
Can we play football? Είμαστε έτοιμοι. Ξυπνήσαμε στις 6 το πρωί και φεύγουμε για Τζίγκα. Before we start travel, we have a food. This is a problem before we start. Okay, very nice. Τα είδα όλα ξεκάθαρα. Τι έγινε? Κατέβηκες 2 λεπτά πριν, έβαλες μια λουρίδα με καρφάκια και ξανανέβηκες. Είσαι βλάκας. Δεν έχω να δηλώσω πολλά πράγματα. Νομίζω ότι μπορώ να γράψω μια ολόκληρη κυκλοπαίδεια από τα ατυχήματα που μου συμβαίνουν όταν ταξιδεύω. Μια κατηγορία μόνος μου. Πολλοί κόσμος ήδη αρχίζει και πιστεύει ότι το κάνω επίδες, κάω τα λάστιχα μόνος μου, ότι δημιουργώ ατυχήματα για να βγαίνει το επεισόδιο πιο σωστά. Κάπου εδώ σταματάω. Παρετούμε. Ό,τι θέλετε πιστέψτε μόνοι σας. Προχάμε. Αστιχό. Μαλάκα, μόνο σαμπρέλα έμεινε. Εντάξει. Το περίεργο θα ήταν να μην είχαμε πάθει κάτι. Όλη μου ζωή, ρε. Γράφω βιβλίο. Βασικά δεν γράφω απλά βιβλίο. Μπορώ στο συνεργείο βουλκανιζατέρ για να ξεκινήσουμε βασικά.
ταξίδι μας πλέον είναι μαγευτικό και ο κόσμος γίνεται πιο φιλικός απέναντί μας. Όσο εισχωρούμε στην ενδοχώρα, τα πράγματα γίνονται καλύτερα. Η άγρια ομορφιά αυτού του τόπου καλύπτει όλες τις σκληρές εικόνες που θα συναντήσεις στο δρόμο σου. Έχουμε ταξιδέψει 8 ώρες οδικός, κατευθυνόμαστε προς την Τζίγκα. Ο κόσμος είναι πολύ πιο φιλικός και το τοπίο μαγεία όπως αυτό εδώ. Κοιτάξτε τι ταξιδεύουμε. Τζορτζ, φτάσαμε. 12 ώρες ταλαιπωρία. Άρμπα Μίνχ. Μία στάση πριν τον τελικό μας προορισμό, ο οποίος είναι η Τζίγκα. Αυτό ήταν. Φεύγουμε από Άρμπα Μίνχ. Έχουμε 8 ώρες δρόμο να πάμε Τζίγκα, αλλά νομίζω ότι η φύση και τα τοπία μας αποζημιώνουν με το παραπάνω. Έτοιμοι! Πάμε! Πάμε!
Αυτό ήταν. Φτάσαμε. Μετά από 34 ώρες ταξίδι, ήρθαμε στη Τζίνκα. Το τελευταίο σταυροδρόμι πριν πάμε στην Όμο Valley. Θα την ανοιχτερεύσουμε εδώ, σε αυτό το ξενοδοχείο και αύριο το πρωί ξεκινάνε καινούργιες περιπέτειες. Πάμε να βρούμε και να γνωρίσουμε τη φίλη Μούρση. Μάγκες, πάμε, βαλίτσες! Πάμε, φτιάξαμε. Απίστευτο. Όταν ξεκινήσαμε να ταξιδεύουμε για να βρούμε τη φίλη Μούρση, δεν περίμενα ποτέ ότι αυτό που θα αντίκριζαν τα μάτια μου στη διαδρομή θα με άφηνε άφωνο. Ένα τοπίο καταπράσινο μέσα στη ζούγκλα, το οποίο γίνεσαι ένα με τα άγρια ζώα. Κάθε μέτρο που διανύουμε είναι μια εμπειρία ζωής. Hello. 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 I'm George. George. Nice to meet you. Nice tattoos. I have the same here. You see? Yeah. Papua New Guinea. Yeah. Φτάσαμε επιτέλους στη φυλή Μούρση, στην Όμο Valley. Πάμε να γνωρίσουμε την ιστορία και την παράδοση αυτής της φυλής. Για ποιο λόγο έχουν σημάδια πάνω τους. Οι άνθρωποι μας περιμένανε. Let's go to the village. Okay. Come there, guys. Hello. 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 This is Oli. Oli? He's the chief of the village. Nice to meet you. Nice to meet you, Oli. Yeah. My dog name is Molly. Okay, Molly. Yeah, Yes, so my best friend. Molly now. Yeah, it's my best friend. Okay, በጣም ጓደኛዬ ነው. Thank you very much that Thank you. በጣም እናመሰግናለን. they accept us. ስለተቀበላችሁን.
Okay. He said, I'm happy, pleasure, he said. Yeah. So can we go inside to the village so we can talk again? Yeah. Okay. Let's go. Oh, namakamboe. Ngai namakamboe. Munu para kileba juliba lutua. Lutua. I'm gonna learn you some Greeks, and you're gonna learn me some Mursi language. How many kids you have? Two. We got two. Two. Oh, this is the women. Hello. Oh, namakamboe. Ngai namakamboe. Munu para kileba juliba. What are they doing? They are doing a grinding of the sorghum, and they make the homemade beer. Homemade beer? A homemade beer. They can prepare. They are producing a beer, local homemade beer. Nice. Why is she crying? She's afraid? Can I make her something to be happy? I can be a clone. Yeah, he's hungry. Usually they Hungry? cry when Okay. Oh, namakamboe. Ngai namakamboe. Songi bandekoe. Ngai namakamboe. Oh, namakamboe. Munu para kileba juliba lutua. How old are you? How many years you are chief on the tribe? To be a chief, you give a battle, you fight with someone, or you just take it because your father was a chief, a king of the tribe or something? Batin Karajan Bola, Maun Lamisale, Makakalanya Lish, Wake up Batiga, Fikri Karlolish, Sultan Bazam Satal, Sum Karajan Bola. On Keneka Batiga Tinishe Silam Sama, Silam Modern, Bazam Sultan was Serpina, you own Alafi Holkumalan. How you feed the people? Like you go for hunting? What did you eat? Gonfo, dem, Hotati, Sigano in Termibaluelo. You hit with an arrow, a cow in the neck, and then come out the blood and you drink it. Yeah. And then Kaftu dem in our island. Kazan in Tatalan Bedam. Kazam demu Katatan Bola and then Watat in Tatalan, Balala. Kazan Kaltagavan hidden Gonfo Begoman Nolan, Kagan in Nolan. Chief, can you explain me what is these signs on your body, the scars? What this does mean? And then I Jaginano, in a guarantee Mukorado. So and then he took a Lela Pedimbaral Hedu Wagalu, Kazan so Kadelki, Bezame Nagartaragale. Ulatana is the Maragut, and then say to Jaragalu, Baluso Kagadela, 20 Aragalu, Mistwale. Silazek and then I will let no Bezamsa. Eke drew a batach in your lonagar. Benyan the Menarle. Patuch no lonagar. And then the ambassador get Dalu Bezamsat, Edo. Cortalo Rata Chantin. So si Geddalu, Hero Aragalo. Cortalo Jantin Jachola, with the Tachola. Selezi Bena and Tenara Lemialo. By drugs in Aloe Jambaralo. Why you have plates in their mouth, the women? And then low bet, Ulatena. So in Dagava, so Stanadamo. Lebalu, Kagaba Bola, Wuhan Satawaran. I read somewhere in the story says that when the Americans took the people from Africa to America for slaves, the tribe of Mursi start make the plates in their lips, in the ears, to be ugly, and nobody wants to take them because they look a lot the beauty of the people.
Is that true? ጆሮ ይበሳሉ። ጆሮ ሲበስ 13 ዓመት ወይ 8 ዓመት ሲሆናቸው ነው። ህፃናት አሁን ገና ካደጉ ካሉ ጆሮ ይበሳሉ። ከዛ 13 ዓመት እንትን ሲደርስ ከንፈሩ ይበሳሉ። በዛም ሰፋ ካረጉ በኋላ ያግባል። በዛም ሰዓት ሄዱም ለባሉ እንትን ይሰጣል። ምንድነው እንትን ያደርጋል። ባሉ ምግብ ለማቅረብ ማለት ነው። ምግብ ይሰጣል። እንትን አድርጎ ሸክላው አድርጎ ማለት ነው። ሄዶ ምግብ ይሰጣል ባሉ። ይሄ ካላረገ ባህል አይደለም። The young people, the kids, do they know from where they start this thing? The scarification, the piercing of their lips, on their ears. Do they know, or just they already know that my mom, she has a money and she has power? አዎ ያ ካለ ከአባቶቻችን ከእናቶቻችን ያለ ነገር ነው። በድሮ ጊዜ ቆዳ ነበር የሚለብሰው። ቆዳ ያረጋሉ። በላይኛው ፓርት እንደ ቆዳ ያረጋሉ። በታችኛው የሆነ ትንሿ ቆዳ ታረጋለች። ከዛን እጃቸው ላይ አምባር ምናምን ያረጋሉ። ስለዚህ ስለማያውቁ ነው አሁን እስከ ዛሬ ያደረሰ ያለው። ስለዚህ አሁን ያለ ነው። ድሮ ጊዜ ቆዳው ብቻ ስለሚለብስ ዛሬ ትንሽ አሁን ተለውጧል። እንትን አሁን ልብስ ምናምን እንትን ያረጉ ነው። ምንድነው ሱሪ እንትን ያረጉ ነው። Do you have guns in your tribe? Yeah. Like AK-47? ከፍቱን እንጠብቃለን በዛ መሳሪያ። ሌላ ከሌላ እንትን ጠላት ሲመጣ ከከፍቱን ለመስረቅ እንጠብቃለን። ሆሻ ረግ አንድ ደቂቃ ብቻ። Is your wife also? Mother. Mother? Ah, your mother? Yeah. I need to talk to her. She won this one. Η μαμά κλασικά έβαλε χέρι, μου το μπετώνει. Man, mothers, always the same, you know. If you are in Mursi tribe, if you are in Kalamaria, Kiraevi, it's the same. She always looking the tapper. Don't worry. Σήμερα είχα την τύχη να γνωρίσω από κοντά την φυλή Μούρση. Όλα αυτά τα χρόνια έβλεπα τις φωτογραφίες τους μέσα από τα πορτρέτα που τραβούσαν φωτογράφοι στο διαδίκτυο, σε διάφορες σελίδες. Έπαιρνα τα πρόσωπά τους και τα έκανα τατουάζ πάνω σε πελάτες μου, σε φίλους μου. Ήρθα, μπήκα στο χωριό τους, γνώρισα τον αρχηγό και έμαθα την ιστορία τους. Σήμερα βρεθήκαμε στην φυλή των Μούρση. Στην πραγματικότητα, δύο διαφορετικοί κόσμοι ενώθηκαν και αυτό το συνειδητοποίησαμε πολύ γρήγορα. Μόλις μας είδαν, άρχισαν να μας αγγίζουν, να ζητάνε κάποια πράγματα που προφανώς τους λείπουν. Εγώ, χωρίς δεύτερη σκέψη, έβγαλα το φουλάρι μου και το έδωσα σε ένα από τα παιδιά της φυλής. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, η οποία θα μείνει χαραγμένη στην ψυχή και στην καρδιά μου. Μέσα από την κάμερα επικεντρώθηκα στα σημάδια που κουβαλούσε αυτή η φυλή επάνω της. Μια πραγματικά into the skin εμπειρία και κάτι που εκφράζει και εμένα σε προσωπικό επίπεδο, καθώς όλα τα σημάδια που κουβαλάω επάνω μου αποτυπώνουν τη δικιά μου ιστορία. Απίστευτη εμπειρία, συγκίνηση και παραξενεύτηκα πάρα πολύ. Διότι οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν τίποτα, αλλά είναι πιο χαρούμενοι από τον οποιονδήποτε που έχω γνωρίσει. Οι πιο πολλοί τουρίστες που πηγαίνουν να τους γνωρίσουν, να τους δουν από κοντά, να φωτογραφηθούν, πιστεύουν τα πιάτα στα χείλια, τα σκισμένα, ξεχυλωμένα αυτιά, τα κάνουν για να δείχνουν τον πλούτο, την εξουσία ή κάποιο είδος κυριαρχίας. Η αλήθεια όμως είναι τελείως διαφορετική και όλη αυτή η παράδοση ξεκίνησε 200 χρόνια πριν. Το κάναν για να σχημένουν, για να αποφύγουν τη σκλαβιά. Και αυτό από μόνο του το κάνει κάτι πολύ μοναδικό. Ona makamboe, ona makamboe, ona makamboe, ngaina makamboe, munu para kileba chuliba lutua, lutua, lutua munu wekluwe, lutua munu wekluwe. Ona makamboe, ngaina makamboe, ona makamboe, ngaina makamboe, unu para kileba chuliba.
Military. I will pass with the military. They will take us. There are troopers. Okay, we understand. We change the road. መልሰው ዘግተውታል የሚባል ሰማሁኝ። እስቲ አዲስ ነገር ካለ ቼክ ልታረግልኝ የምችል? Λοιπόν, ο δρόμος για την επιστροφή στην Αντίς Αμπέμπα μόλις έχει ξεκινήσει και εδώ μας ανακοίνωσε κάτι πάρα πολύ κακό. Okay. Yes. Can you tell us what happened with something, a mini revolution in a village? Not a revolution. What happened? Political issues, but they blocked the road. Yeah. And I hope the military take over it. I think there are the federal police are involved. Okay. So it was a peaceful. Yeah, demonstration actually. Demonstration, but peaceful. Nothing happened. I don't know. I don't know yet. You don't know. Okay. Λοιπόν, κλασικά ρε παιδί μου, δεν πρόκειται να πει την αλήθεια. Έχει καμιά 25 νεκρούς στα 100 χιλιόμετρα από εδώ που μόλις έχουν ξεκινήσει. Υπάρχει περίπτωση να μην μπορέσουμε να περάσουμε ποτέ. Απλά το γράφω αυτό σε περίπτωση που στις επόμενες 2-3 ώρες γίνει κάτι. So where do we go now? We're going to Awasa. It's a different city. Yes. We're gonna do a cycle. I get it. Μαλάκα πέτρες πετάνε. Μαλάκα δεν γίνεται αυτό, το άκουσες? Did you record? No. Did you record something? No. Don't worry. Η κατάσταση μοιάζει να είναι εκτός ελέγχου. Από τη μία πλευρά είναι ένας λαός αφηνιασμένος με οτιδήποτε είναι ξένο και από την άλλη πλευρά ο στρατός που προσπαθεί να μαζέψει την εξέγερση. Βρισκόμαστε ανάμεσα σε δύο πλευρές, κάτι που θυμίζει εμπόλεμη ζώνη. Κάθε χρήση κάμερας κρίνεται παράνομη και μπορεί να μας στοιχήσει ακόμα και την ίδια τη ζωή. Αρπάζουμε την ευκαιρία να χωθούμε πίσω από ένα φορτηγό του στρατού που ξεκινάει δρομολόγιο. Προσπαθούμε να ξεφύγουμε από την εμπόλεμη ζώνη. Αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ένας εμφύλιος πόλεμος που απλώνεται για δεκάδες χιλιόμετρα μέσα στη χώρα. Είμαστε μόνοι μας. Δεν υποστηρίζουμε κάποια πλευρά, δεν παίρνουμε το μέρος κανενός. Το μόνο που μας νοιάζει είναι να ξεφύγουμε με κάθε τρόπο για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο αεροδρόμιο. Κοίτα μπροστά. Οι κάτοικοι έχουν δημιουργήσει μπλόκα πριν από κάθε χωριό, με πέτρες, ξύλα και καμένα λάστιχα. Μας αναγκάζουν συχνά να εκτεθούμε ώστε να ανοίξουμε πέρασμα για τα οχήματα. Η κυβέρνηση έχει κλείσει τις τηλεφωνικές επικοινωνίες σε απόσταση 200 χιλιόμετρων. Δεν έχουμε ίντερνετ και πλέον καταλαβαίνουμε ότι όλα γίνονται για να μην υπάρχει ενημέρωση της κατάστασης που επικρατεί. Ο λαός της Αιθιοπίας είναι ταλαιπωρημένος. Φτώχεια, εγκατάλειψη και προϊστορία ενός έθνους που σε μόνιμη βάση παλεύει για την ελευθερία του. ሰው ሞቷል፣ ሰው ሊያድን ሰውን ሲያከብር
Οι Μούρσοι έναν αιώνα πριν παραμόρφωναν τα σώματα και τα πρόσωπά τους για να γλιτώσουν τη σκλαβιά. Και αυτό είναι χαραγμένο πάνω στο κορμί τους για να τους το θυμίζει καθημερινά. 2020 και ο λαός της Αιθιοπίας μέχρι και σήμερα παλεύει για τη δική του ελευθερία. Κάθε σημάδι πάνω τους έχει μια ιστορία, από ποια πλευρά και να το δεις. Αν με ρωτούσες γιατί γίνονται όλα αυτά, γιατί συμπέρασμα έβγαλα, δεν έχω απάντηση να σου πω το γιατί. Το μόνο που ξέρω είναι ότι αυτή η χώρα έχει εμφύλιο και τα έθνη του υπόλοιπου κόσμου το κρύβουν μαεστρικά κάτω από το χαλί. Όταν ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι, κάποιοι εδώ μέσα νομίζω θα πάνε διακοπές. Κάποιοι νομίζαν ότι εντάξει, θα γυρίσουμε τον κόσμο. Σε έχω δει που το έκανε στην τηλεόραση παλιότερα. Δεν ήξερε ότι θα κάνει 25 χιλιόμετρα τη μέρα. Μου έχει φύγει η μέση, μου έχουν φύγει τα πόδια. Θα το πληρώνεις για μια ζωή αυτό. Θα βρω τον τρόπο, τη Μαυρίδη, να τα ξεπληρώσω κάποτε. Έχω φάει πολύ βροχή, 25 χιλιόμετρα την ημέρα. Μη φεύγεις, δεν σε ακούει κανείς. Δεν σε ακούει κανείς. Μίτσο, λέγε. Υποσχέθηκες διακοπές, θα περάσουμε ωραία, θα είναι ωραία εμπειρία. Είσαι ψεύτης. Πάτε με το Μαυρίδη μας λέγανε. Θα δείτε τον κόσμο μας λέγανε. Ο άλλος το έκανε και ρήμα. Λοιπόν, εντάξει. Σε αυτή την παραγωγή, ρε παιδί μου, κάποιοι δουλεύουν εδώ και έχουν όλα τα εξαρτήματα. Κάποιοι άλλοι. Έχει κάποια ονομασία αυτή η γυμναστική, ρε παιδί μου? Είναι Ethiopian Boxing Traveling Training. Ο άλλος δες. Πέρα δεν βολάζει σιγά, θα σπάει με σούλα και τέτοια. Να σου βάλω λίγο τη μάσκα σου. Να σου βάλω λίγο τη μάσκα. Έφυγες. Πας έτσι.